Είμαι ο Βασίλης Βασιλείου. Βρισκόμαστε στην περιοχή της Πέλλας και συγκεκριμένα σε εγκαταστάσεις Κολοσσός. Η Κολοσσός είναι μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται στην επισκευή του γεωργικού μηχανήματος Fendt. Αυτό το ταξίδι ξεκίνησε πριν 26 χρόνια. Το 1998, σε ηλικία 19 ετών, ξεκίνησα τη συνεργασία μου με τον κύριο Νίκο Κουρίνο στην Ελκυσίρα ΑΕ, την τότε Γενική Αντιπροσωπεία Ελλάδος Fendt. Από το πρώτο σεμινάριο που έκανα στη Γερμανία, στο εργοστάσιο της Fendt, μου κίνησε την περιέργεια αυτό το γεωργικό μηχάνημα. Από τότε έως τώρα εκπαιδεύομαι στη Fendt και στην BayWa. Η BayWa είναι ο μεγαλύτερος αγροτικός συνεταιρισμός της Γερμανίας και επισκευαστής Fendt. Συνεργάζομαι στενά με την BayWa ως επισκευαστής στην Ελλάδα. Αυτή η δουλειά είναι η ζωή μου. 26 χρόνια τώρα δραστηριοποιούμε σε όλη την Ελλάδα. Εκτός της Ελλάδας, Κύπρο, Αίγυπτο, Ρουμανία, Αλβανία, Κόσοβο, Αδριανούπολη, Τουρκίας, όπου μου ζητηθεί. Όποτε με πάρουν τηλέφωνο πρέπει να είμαστε εκεί. Έχω μια πολύ δυνατή ομάδα, προσπαθώ για το καλύτερο. Πλέον οι Κολόσσους είναι εξοπλισμένοι με 2 κινητά συνεργεία. Πράγμα που σημαίνει είμαστε παρόντες οπουδήποτε χρειαστεί, στηρίζοντας έτσι τον αγρότη. Το μόνο πράγμα που με ηρεμεί όταν δεν είμαι στη δουλειά είναι που πηγαίνω βόλτες στο βουνό με τα 3 μου σκυλάκια. Κάνω τον περίπατό μου, ξεκουράζομαι και επιστρέφω πολύ καλά. Είμαι παντρεμένος, έχω 3 υπέροχα παιδιά και μία σύζυγο που στηρίζει σε ό,τι τρέλα κάνω. Σε όσες χώρες μου ζητήθηκε να πάω για να προσφέρω τις υπηρεσίες μου, ο μόνος άνθρωπος που μου έλεγε πήγαινε και μη φοβάσαι τίποτα ήταν η σύζυγός μου. Θα ήθελα τα παιδιά μου να ακολουθήσουν αυτή τη δουλειά, αν την αγαπάνε, διότι αν δεν την αγαπάς, δεν μπορείς να την κάνεις. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά, λείπεις μέρες από το σπίτι σου, λείπεις πάρα πολλές ώρες και έχει πάρα πολύ κούραση. Το επάγγελμά μας συνδέεται άμεσα με τον πρωτογενή τομέα. Η συνεργασία μας με τους αγκρονομίστες είναι πολύ σημαντική να βάλουμε ένα λιθαράκι ακόμα για τον Έλληνα αγρότη.